Γεια σας, επιστρέφουμε σε μια ακόμα ανάγνωση του ηλίθιου. Αν θυμάστε την προηγούμενη φορά σας είχα αφήσει σε cliffhanger. Δεν έχουμε μάθει από αυτές τις τεχνικές. Ο πρίγκιπας Μίσχιν φεύγοντας από το δωμάτιο που συζητούσε ο Γκάνια με την οικογένειά του, συζητούσε σε εισαγωγικά, είχαν πλακωθεί, πηγαίνει στον διάδρομο και βλέπει το καμπανάκι του κουδουνιού της πόρτας να κουνιέται χωρίς να βγάζει ήχο, ήταν χαλασμένο και καταλαβαίνει πως κάποιος είναι στην πόρτα, οπότε επιλέγει να ανοίξει αυτή την πόρτα και δεν είχαμε αποκαλύψει ποιος εμφανίζεται ξαφνικά. Για να δούμε λοιπόν. Ο πρίγκιπας πέρασε από τη σάλα και τράβηξε προς τον διάδρομο για να πάει στο δωμάτιό του. Την ώρα που ήταν κοντά στην έξω πόρτα της σκάλας, άκουσε και κατάλαβε πως κάποιος έβαζε όλα του τα δυνατά για να κουδουνίσει το καμπανάκι. Μα το καμπανάκι ήταν φαίνεται χαλασμένο, τειναζόταν λίγο και δεν έβγαζε ήχο. Ο πρίγκιπας τράβηξε το σύρτη, άνοιξε μόνος του την πόρτα και έκανε ξαφνιασμένος ένα βήμα πίσω. Τινάχτηκε ολάκερος. Μπροστά του στεκόταν η Ναστάσια Φιλίπποβνα. Τη γνώρισα αμέσως από το πορτρέτο της. Θα κάνουμε μια παύση εδώ. Τη γνώρισα αμέσως από το πορτρέτο της. Εδώ είναι μία από τις σημασίες, από την αναγκαιότητα που είχε ο πρίγκιπας να δει, εκτός από το να ακούσει να μιλάνε για την Ναστάσια Φιλίπποβνα, έπρεπε να είχε δει προηγουμένως στην ιστορία και το πορτρέτο της, ώστε να μπορέσει αυτή τη στιγμή να την αναγνωρίσει. Γιατί αν δεν είχε δει το πορτρέτο και δεν ήξερε πώς μοιάζει, δεν θα ήξερε ποια βρισκόταν αυτή τη στιγμή μπροστά του, έστω και αν είχε ακούσει να μιλάνε για αυτή και δεν θα μπορούσε ακόλουθα να την αναγγείλει στους υπόλοιπους. Εκείνη μόλις τον είδε, έδειξε τόσο θυμωμένη που τα μάτια της έβγαζαν φωτιές. Πέρασε γρήγορα στον προθάλαμο, κάνοντάς τον στην άκρη με τον ώμο της και φώναξε με θυμό καθώς πετούσε τη γούνα της από πάνω της. Αν βαριέσαι να σιάξεις το καμπανάκι, να κάθεσαι στον προθάλαμο και όταν χτυπούν να ανοίγεις αμέσως. Για δες, σου πέσε η γούνα από τα χέρια, χαζούλιακα. Πραγματικά η γούνα ήταν πεσμένη χάμω. Η Ναστάσια Φιλίπποβνα δεν περίμενε να τη την βγάλει ο πρίγκιπας, μα την πέταξε πίσω της, δίχως να κοιτάξει, νομίζοντας πως θα την έπαιρνε εκείνο στα χέρια του. Ο πρίγκιπας όμως δεν πρόλαβε να την πιάσει. Πρέπει να σε διώξουν από εδώ, πήγαινε να με αναγγείλεις. Ο πρίγκιπας έκανε κάτι να πει, μα δεν είχε χάσει τόσο πολύ που δεν μπόρεσε να βγάλει λέξη από το στόμα του. Τράβηξε στο σαλόνι κρατώντας στα χέρια τη γούνα που είχε σηκώσει αναμεταξύ από χάμου. Με τη γούνα πας, τι την κουβαλάς τη γούνα, χαχαχα, μα τρελός είσαι. Ο πρίγκιπας γύρισε το πρόσωπό του και την κοίταξε αποσβολωμένος. Όταν εκείνη γέλασε, χαμογέλασε κι αυτός. Μα δεν μπορούσε να σαλέψει τη γλώσσα του. Την πρώτη στιγμή, όταν της άνοιξε την εξώπορτα, είχε χλωμιάσει. Μα τώρα έγινε ξαφνικά κατακόκκινος. Τι ηλίθιος είναι αυτός, φώναξε η Ναστάσια Φιλίπποβνα, αγανακτισμένη και χτύπησε το πόδι της. Πού πας, ξέρεις ποιον θα αναγγείλεις. Την Ναστάσια Φιλίπποβνα, μουρμούρισε ο πρίγκιπας. Πώς με ξέρεις, τον ρώτησε γρήγορα εκείνη. Εγώ ποτέ μου δεν σε έχω ειδεί. Καλά, πήγαινε, ανήγγειλέ με. Τι φωνές είναι αυτές που ακούω. Βρίζονται, απάντησε ο πρίγκιπας και προχώρησε για το σαλόνι. Μπήκε εκεί μέσα σε μια αρκετά κρίσιμη στιγμή. Η Νίνα Αλεξάνδροβνα ήταν έτοιμη να ξεχάσει ολότελα πως είχε υποταχθεί σε όλα, τώρα υπεράσπιζε τη Βάρια. Δίπλα στη Βάρια στεκόταν ο Πτίτσιν που είχε αφήσει στο τραπέζι του χαρτάκι του γεμάτο σημειώσεις με μολύβι. Η Βάρια δεν έχανε το θάρρος της, δεν ήταν καμιά δειλή κοπέλα, μα οι χοντράδες του αδελφού της γινόταν από λόγο σε λόγο όλο και πιο αφόρητες, όλο και πιο πρόστιχες. Σε αυτές τις περιπτώσεις η Βάρια συνήθιζε να σταματάει να μιλάει και να στυλώνει ειρωνικά τα μάτια της επάνω του. Δίχως μιλιά. Ο ελεγμός αυτός ήξερε ήταν ικανός να κάνει τον Γκάνια να φρενιάσει. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή ο πρίγκιπας προχώρησε ένα βήμα στο δωμάτιο και ανήγγειλε δυνατά. Η Ναστάσια Φιλίπποβνα. Μπορείτε να φανταστείτε τι ακολούθησε. Επικράτησε γενική σιωπή. Όλοι τους κοίταξαν τον πρίγκιπα σαν να μην καταλάβουν τι είπε και δεν ήθελαν να τα καταλάβουν. Ο Γκάνια κοκάλωσε από την τρομάρα του. Ο ερχομός της Ναστάσιας Φιλίπποβνας στη στιγμή εκείνη προπάντως ήταν για όλους ένα πράγμα ξαφνικό και παράξενο που έφερε πολλές κοτούρες. Και έτσι που πήγαινε πρώτη φορά εκεί, ως τώρα κρατούσε την περηφάνεια της. Τόσο που συζητώντας με τον Γκάνια, ποτέ της δεν του είχε πει ότι ήθελε να γνωρίσει τους δικούς του. Τον τελευταίο καιρό, μάλιστα, ούτε που τους ανέφερε καν, σαν να μην βρισκόταν στον κόσμο. Ο Γκάνια χαιρόταν από τη μια μεριά που παραμεριζόταν μια τόσο ενοχλητική συζήτηση, μα μέσα στην καρδιά του είχε σημειώσει στο λογαριασμό της εκείνη την περηφάνεια της.
Έτσι είτε αλλιώς, το μόνο που περίμενε από αυτή σε κάθε περίπτωση ήταν ηρωνίες και πειράγματα για την οικογένειά του, μα όχι πως θα έρθει να τον επισκεφτεί. Ήταν βέβαιος πως εκείνη τα ήξερε όλα, ό,τι και αν γινόταν σπίτι του, εξαιτίας του προξενιού, ήξερε ακόμα πως τη βλέπαν οι δικοί του. Η επίσκεψή της τώρα, τη μέρα που γιόρταζε τα γενέθλιά της και του χάρισε το πορτρέτο της, τη μέρα ακριβώς που του είχε δώσει υπόσχεση πως θα αποφασίσει για την τύχη του, προδίκαζε σχεδόν την απόφασή της. Η αμηχανία τους να κοιτάζουν αμίλητη το πρίγκιπα δεν βάστηξε πολύ. Η Ναστάσια Φιλίπποβνα παρουσιάστηκε μόνη της στην πόρτα του σαλονιού και μπαίνοντας μέσα έσπρωξε πάλι ελαφρά τον πρίγκιπα. Επιτέλους κατάφερα να μπω. Γιατί το δέρετε το καμπανάκι και δεν χτυπάει, είπε εύθυμα και έδωσε το χέρι της στον Κάνια που αμέσως έτρεξε κοντά της. Μα πώς είναι έτσι αναποδιασμένο το πρόσωπό σας, το ρώτησε. Παρουσιάστε με λοιπόν, σας παρακαλώ. Ο Γκάνια, χαμένος ολότερα, τη σύστησε στη βάρια πρώτα και οι δύο γυναίκες πριν απλώσουν μία στην άλλη το χέρι, άλλαξαν παράξενες ματιές. Με η Ναστάσια Φιλίπποβνα γελούσε και έκανε πως ήταν εύθυμη, ενώ η βάρια δεν θέλησε να προσποιηθεί και κοίταζε σκυθροπά, με βλέμμα στιτό. Στο πρόσωπό της δεν παρουσιάστηκε ούτε σκιά χαμόγελου, όπως απαιτούσε η στοιχειώδης ευγένεια. Ο Γκάνια μαρμάρωσε, δεν είχε πια ούτε τον καιρό ούτε τον τρόπο να παρακαλέσει, και αυτό έριξε στη βάρια μια ματιά τόσο απειλητική που εκείνη κατάλαβε από την ένταση της ματιάς τι σημαίνει αυτή τη στιγμή για τον αδελφό της. Λες και πήρε την απόφαση να υποχωρήσει λίγο, χαμογέλασε ανάλαβα στην Ναστάσια Φιλίπποβνα, όλοι μέσα στην οικογένεια αγαπιόντουσαν ακόμα αναμεταξύ τους. Τα πράγματα τα έφτιαξε κάπως η Νίνα Αλεξάνδροβνα, που ο Γκάνια, καθώς τα είχε ολότελα χαμένα, τη σύστησε ύστερα από την αδελφή του και μάλιστα πήγε τη μητέρα του στην Ναστάσια Φιλίπποβνα. Μα μόλις η Νίνα Αλεξάνδροβνα άνοιξε το στόμα της να πει το χάρηκα ιδιαιτέρως, η Ναστάσια Φιλίπποβνα, δίχως να ακούσει ως το τέλος, γύρισε γρήγορα στον Κάνια. Πήγε και κάθισε, και μην την είχε καλέσει κανείς, στο μικρό καναπεδάκι που ήταν στη γωνιά, κοντά στο παράθυρο, και του φώναξε. Μα πού είναι το γραφείο σας και πού είναι οι νικάριδες, δεν έχετε νικάριδες? Ο Γκάνια κοκκίνησε τρομερά και έκανε κάτι να πει, μα η Ναστάσια Φιλίπποβνα πρόσθεσε αμέσως. Πού να τους βάλετε τους νικάριδες, ούτε γραφείο δεν έχετε. Μα σας συμφέρει, ρώτησε αναπάντεχα την Νίνα Αλεξάνδροβνα. Είναι αρκετή σκοτούρα, αποκρίθηκε εκείνη, μα βέβαια συμφέρει κάπως. Εμείς μόνο. Μα η Ναστάσια Φιλίπποβνα δεν την άκουγε και πάλι κοίταζε τον Γκάνια, γελούσε και του έλεγε δυνατά. Μα τι μούτρα είναι αυτά, αχ Θεέ μου, πώς είναι το πρόσωπό σας αυτή την ώρα. Πέρασαν μερικές στιγμές με εκείνα τα γέλια της, πραγματικά το πρόσωπο του Γκάνια ήταν πολύ παραμορφωμένο. Έφυγε από πάνω του το ξαφνικά ίσα στη μάρα εκείνο το κωμικό το δειλό ξαφνιασμά του, χλώμιασε τρομερά. Τα χείλη του τα στράβωσε ένας σπασμός. Κοίταζε αμίλητος, επίμονα, με ένα βλέμμα γεμάτο κακία, δίχως να ξεκολλάει τα μάτια του από το πρόσωπο της επισκέπτριας που εξακολουθούσε να γελάει. Ήταν και ένας άλλος παρατηρητής που δεν είχε συνέρθει ακόμα και αυτός από το ξαφνιασμά του, μόλις αντίκριζε την Ναστάσια Φιλίπποβνα. Μα στεκόταν σαν στη λιάρα του, στη θέση που ήταν και πρώτα, στην πόρτα του σαλονιού, μπόρεσε να προσέξει το χλώμιασμα και την αλλαγή που πήρε το πρόσωπο του Γκάνια. Ο παρατηρητής αυτός ήταν ο πρίγκιπας Μίσκιν. Τρομαγμένος σχεδόν έκανε μηχανικά ένα βήμα πίσω, ένα βήμα εμπρός. Πιείτε λίγο νερό, ψιθύρισε σιγά στον Γκάνια, και μην κοιτάζετε έτσι. Ήταν φανερό πως το είπε χωρίς κανέναν υπολογισμό, χωρίς καμιά ξεχωριστή σκέψη. Το είπε έτσι, αυθόρμητα εντελώς. Μα τα λόγια του είχαν μια ξεχωριστή επίδραση. Λες και όλη η κακία του Γκάνια ξέσπασε πάνω στον πρίγκιπα. Τον άρπαξε από τον ώμο και τον κοίταξε αμίλητος με μίσος, εκδικητικά, σαν να μην είχε τη δύναμη να προφέρει ούτε μία λέξη. Ταράχτηκαν όλοι. Η Νίνα Αλεξάνδροβνα έβγαλε ένα μικρό ξεφωνητό. Ο Πτίτσιν έκανε ανήσυχο ένα βήμα μπροστά. Ο Κόλιο και ο Βερντίσσακο παρουσιάστηκαν στην πόρτα και καρφώθηκαν εκεί αποσβολωμένοι, και μόνο η Βάρια εξακολουθούσε να κοιτάζει όπως και πρώτα, με μαζεμένα τα φρύδια, παρακολουθώντας με πολύ προσοχή. Δεν ήταν καθισμένη, στεκόταν όρθια δίπλα στη μητέρα της με τα χέρια σταυρωμένα στο στήθος. Μα ο Κάνια συνήθια γρήγορα, αμέσως σχεδόν μόλις έκανε εκείνη τη χειρονομία του. Έμπηξε ένα νευρικό γέλιο και κατάφερε να αυτοκυριαρχήσει τελείως. Μα τι λέτε, πρίγκιπα, μήπως είσαστε και γιατρός, φώναξε όσο πιο εύθυμα και απλά μπορούσε. Με κάνατε και τρόμαξα, Αναστάσια Φιλίπποβνα. Μπορώ να σας συστήσω αυτό το πολυτιμότατο υποκείμενο, και στον ξέρω κι εγώ μόνο από σήμερα το πρωί. Η Αναστάσια Φιλίπποβνα κοίταξε τον πρίγκιπα με μηχανία. Πρίγκιπας είπατε, είναι πρίγκιπας. Για φανταστείτε, πριν από λίγο στον προθάλαμο τον πήραγε η πυρέτη και τον έστελε εδώ ένα μενακύλι. Χαχαχα.
Δεν πειράζει, άρπαξε την κουβέντα ο Φερντίστακο και πήγε γρήγορα κοντά της, χαρούμενος που είχαν αρχίσει να γελούν. Δεν πειράζει. Σε non è vero. Και μας λέει η υποσημείωση, αρχή της Ιταλικής παροιμίας, σε non è vero e ben trovato. Και αν δεν είναι αληθινό, είναι καλά επινοημένο. Λίγο έλειψε να σας βρίσω, πρίγκιπα, συγχωρέστε με, σας παρακαλώ. Μα πώς βρίσκεστε, Φερντίστακο, εδώ αυτή την ώρα? Είχα την ελπίδα πως δεν θα σας βρω εδώ, εσάς τουλάχιστον. Ποιος, τι πρίγκιπας Μίσχυν? Ξαναρώτησε τον Γκάνι από την ίδια στιγμή, κρατώντας ακόμα τον πρίγκιπα από τον ώμο, έκανε τις συστάσεις. Νικάρης μας, ξανά είπε ο Γκάνια. Ήταν φανερό πως παρουσίαζαν τον πρίγκιπα σαν κάτι σπάνιο. Πραγματικά χρησιμεύε για όλους να βγουν από αυτή τη δύσκολη θέση. Τον έσμωξαν να πάει κοντά, πολύ κοντά στην Αναστάσια Φιλίπποβνα. Ο πρίγκιπας μάλιστα άκουσε καθαρά τη λέξη ηλίθιος που ψιθύρισε από πίσω του στην Αναστάσια Φιλίπποβνα ο Φερντίστακο, καθώς φαίνεται σαν για να της εξηγήσει καλύτερα. Μα πέστε μου, πριν από λίγο, όταν έκανα εκείνο το τρομερό λάθος, γιατί δεν σταθήκατε να με βγάλετε από το πλάνι μου, είπε η Αναστάσια Φιλίπποβνα και κοίταξε τον πρίγκιπα από την κορφή ως τα νύχια με τον πιο αδιάκριτο τρόπο. Περίμενε με ανυπομονησία να της απαντήσει, λες και της ήταν ολότελα σίγουρη πως η απόκρισή του θα είναι δίχως άλλο τόσο ανόητη που δεν θα μπορούσαν να μην γελάσουν. Τα χάσα που σας είδα έτσι ξαφνικά, μουρμούρισε ο πρίγκιπας. Μα πώς το καταλάβατε, πως εγώ είμαι εγώ? Πού με έχετε ξαναειδεί? Αλήθεια, μήπως τον έχω ειδεί πουθενά? Και επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω κάτι, γιατί κουκαλώσατε έτσι τη θέση σας όταν με είδατε? Τι έχω επάνω μου που σας έκανε να μείνετε σαν κολόνα? Άντε το λοιπόν, άντε, άρχισε να παρασταίνει το παλιάτσο Φερντίστακο. Δώσ' το λοιπόν, αχ μωρέ Θεούλη μου, να ήμουν εγώ και τι δεν θα έλεγα. Τι δεν θα της έλεγα τώρα να με ρωτάει για τέτοια πράγματα. Άντε κουράγιο, αχ μωρέ πρίγκιπα, είσαι ένα χαζοπούλι. Χαζοπούλι, αυτό δείχνεις. Μα κι εγώ θα ήθελα πολύ να ήμουν στην δική σας θέση, απάντησε ο πρίγκιπας στον Φερντίστακο και γέλασε. Στην αρχή ξαφνιάστηκα πάρα πολύ από το πορτρέτο σας, συνέχισε γινώντας την Αναστάσια Φιλίπποβνα. Έπειτα μίλησα για σας με τους Γεπάντσιν και το πρωί, πολύ νωρίς, πριν να φτάσουμε ακόμα με το τρένο στην Πετρούπολη, μου είπε πάρα πολλά για εσάς, ο Παρφιόν Ρογκόζιν. Τη στιγμή που σας άνοιξα την πόρτα, πάλι εσάς σκεφτόμουν και να παρουσιαστήκατε μπροστά μου. Και πώς το καταλάβατε πως ήμουν εγώ? Από το πορτρέτο και από τι άλλο? Και γιατί έτσι ακριβώς σας είχα φανταστεί, σαν να σας είχα ξανασυναντήσει κάπου. Πού? Τα μάτια σας σαν να τα έχω κάπου ξαναειδεί, μα δεν είναι δυνατόν, η ιδέα μου είναι. Πρώτη φορά έρχομαι εδώ. Μπορεί τάχα να τα είχα ειδεί στον ύπνο μου. Μπράβο πρίγκιπα, ξεφώνησε ο Φερντίστακο. Όχι, ανακαλώ το σώνο, το σενόν εταίρο. Κι όμως όλα αυτά τα λέει από αθωότητα, πρόσθεσε με κάποια λύπηση. Και εδώ πιστεύω πως είναι μια καλή στιγμή για να σταματήσουμε τη σημερινή μας ανάγνωση. Ένας κεντρικός χαρακτήρας του βιβλίου κάνει την εμφάνισή του μετά από 120 σελίδες που τα γύρω πρόσωπα από αυτήν μιλούν για Αθήνα. Αυτή επιτέλους παρουσιάζεται μια κέρια στιγμή πάνω που έχουν γίνει άνω κάτω Γκάνια με την οικογένειά του συζητώντας για τον ενδεχόμενο αραβόνα τους. Ο πρίγκιπας Μίσχυν ανοίγει την πόρτα και την παρουσιάζει. Εμφανίζεται μπροστά του τόσο ξαφνικά που δεν μπορεί που έχει χάσει τα λόγια του. Και όταν εκείνη μετέπειτα τον ρωτά πώς την αναγνώρισε, πέρα από το πορτρέτο της, ο πρίγκιπας της αναφέρει πως είναι σαν να την είχε δει κάπου ξανά, ενώ αυτό ήταν αδύνατο γιατί πρώτη φορά ερχόταν στην Πετρούπολη και την έβλεπε. Ίσως την είχε δει στο όνειρό του ή κάτι τέτοιο. Κάτι που μας φαίνεται κλισέ τώρα, αλλά για το πρίγκιπα ήταν αληθινό. Και αργότερα κάτι τέτοιο θα αναφέρει και η ίδια η Αναστάσια Φιλίπποβνα. Όταν νιώσει πως ο πρίγκιπας της είναι από κάπου γνωστός, αν και αυτό θα ήταν αδύνατο, σαν να είχα συναντηθεί κάπου, ενώ αυτό δεν συνέβη ποτέ. Αυτά